και η γωνία. Τελειώνει και τη δεύτερη προσπάθεια. Πάει ευθεία εδώ και ξαναπατάει από την ΚΑΠΑ 1. Να ετοιμάζετε το νούμερο 30, ο Ανδρουτσόπουλος ο Φώτης. Παρακαλώ τους αγωνιζόμενους να μην καθυστερούμε για να έχουμε καλύτερη ροή αγώνος. Ευχαριστώ. Η τρίτη και τελευταία προσπάθεια του Μέγα Χορηγού, του Αναστασόπουλου του Γιώργου, κοινός Πραλίνας, Μέγας Χορηγός, Καροπλαστείο Πραλίνα. Πάει με τη Ζάντα τώρα. Παρακαλείτε το Κάπα να μαζέψει το ταλινά εκεί πέρα από τη στροφή. Πήρε διασματισμό ο Γιώργος, Μέγας Χορηγός Πραλίνα, Κανάρι 37 και Σοκράτους. Το επόμενο αγόρι το γλυκό με το νούμερο 30, ο Ανδρουτσόπουλος ο Φώτης.